Πήρε ανάσα και ξεχουφτιάζοντας το δεξί του χέρι, μένοντας συνεπώς κρεμασμένο για λίγο μόνο από το αριστερό, έκανε μεταβολή από αριστερά, άδραξε και πάλι το σκηνή με το δεξί του χέρι λίγο πιο πάνω από το αριστερό και βρέθηκε με μέτωπο προς την κολόνα. Ανέβηκε λίγο ακόμα με τα πόδια αιωρούμενα και πιάστηκε τελικά το ωκεανόκρανο. Έμεινε έτσι για λίγο και ύστερα σώθηκε με τη γυλιά πάνω στην πλάκα, ανεβάζοντας τα πόδια του που βρέθηκαν τώρα κι αυτά οριζόντια. Τον είδα ξάφνου να μένει ασάλευτος. Ο Ιππίατρος Ροβίρος αναρρίχθηκε από την εκτός ναού πλευρά του περίπου ισοσκελούς τριγώνου, έφτασε δίπλα στην κολόνα, έπιασε το σφιγμό του φύλακα και διαπίστωσε το θάνατό του. Σπρώξε να πέσει! Πρέπει να τον θάψουμε. Έσπρωξε το πτώμα και ο χαράλαμπος στρατής έπεσε έναν υπόκοφο βούτυπο στο μαρμάρινο κάτω του φύλακα. Και το Γενικό Αρχηγείο μας διέταξε πράγματι, όπως είχε υποθέσει ο Σταμάτης, στροφή λυκόβηση.